Εγώ έκανα πάντα παρέα με αγόρια. Μ' αρέσαν Ναι. πάρα πολύ τα αγόρια. Θεωρούσα ότι κατά λάθος βγήκα κορίτσι. Έπρεπε Ναι. να έχω βγει αγόρι. Όταν έπαιξε στα κόκκινα φανάρια στο θέατρο, πήρε τη φίλη μου τηλέφωνο και της είπε: Φοβάμαι ότι η Ελένη έχει μπλέξει με υπόκοσμο. Γενικώς η καθημερινότητα είναι κάτι που άργησα πάρα πολύ να εξοικειωθώ μαζί της. Εγώ επηρεάστηκα γιατί ένιωθα οικειότητα με αυτούς. Δεν ένιωθα οικειότητα με τους. Με το κομιλφό δεν με το ήσουν, Αρσάκιο, ας πούμε, που πήγαινα. Πήγαινες με το και Αρσάκιο, κομιλφό, βέβαια. Οι γονείς τι θέλανε, να σπουδάσεις, Βέβαια, θέλω να σπουδάσω, να κλασικά. παντρευτώ ένα καλό παιδί, να γίνω επιστήμονας και όλα να είμαι αυτά. μια astή κανονική έτσι. Με ένα καλό μισθό, ας πούμε. Ναι, εννοείται. Ναι. Ήταν επανάσταση για την Ελλάδα αυτός ο νόμος περί γάμου ομοφυλοφίλων. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό γεγονός για μένα. Ισχύει. Ακριβώς για να πεις στους ανθρώπους, εγώ ως κράτος που νομοθετώ, Έτσι. σου λέω ότι υπάρχουν αυτοί. Υπάρχουν. Εσύ που κοιτάς τόσα χρόνια. I am there. Η Βούλα Ναι. από μένα πηγάζει. Αυτό. Τι συγγένεια, δεν είναι ξένη. Είναι Δεν όντως. την έφτιαξα. Ναι, είναι ναι. κομμάτι μου. Οι Λατινέκα, άνθρωποι ναι. λοιπόν τους θυμίζω αυτή τους την πλευρά. Και πιστεύω γι' αυτό με αγάπησαν ισχύει. τόσο πολύ. Μου τελείωσε. Ένας Δεν κύκλος είχα ανοίγει, ένας άλλο κύκλος να. ανοίγει, ναι. Δεν Αλλά είναι άρχισε να γίνεται. Ρουτίνα. Ναι, λίγο. Έχω. Ναι. Δεν το έκανα με την ψυχή μου πια Ναι. τους τελευταίους 2-3 μήνες και είπα μέχρι εδώ ήταν. Αυτό Τηλεόραση, εσύ το φυσικά. καλοδέχτηκες, το να βγαίνεις στον δρόμο και να σου μιλάνε. Ναι, βεβαίως. Ναι. Βεβαίως το καλοδέχτηκα. Θα ήταν αχαριστία Ναι. να μην το δεχτώ και ύβρις. Όταν είδε το σπιρτόκο του η μητέρα μου που της είχα απαγορεύσει να το δει, εκτός του ότι έβριζα από το πρωί μέχρι το Αυτό, βράδυ, γιατί όλοι Οικονομίδη. βρίζαμε, του Γιάννη Οικονομίδη, Ναι. κάποια στιγμή πετάω και τα ρούχα και τα λοιπά. Και την άλλη μέρα το πρωί λοιπόν με βλέπει, μου λέει: Είδα το σπιρτόκο το χτες. Ο πρώτος μας καθρέφτης είναι οι γονείς. Άμα αυτοί δεν μας πούνε ποιοι είμαστε, δεν το μαθαίνουμε. Η μαμά πότε Πρέπει είδε να σε παράσταση? περιπλανηθούμε πολύ για να το μάθουμε. Η μητέρα μου ήταν από μια πουριτανή οικογένεια. Δεν μπορούσε να ακολουθήσει Ναι. αυτό το πράγμα. Ναι. Ήταν πάρα πολύ ερωτευμένη με τον Κάτσο και αυτός μαζί της. Αλλά αυτή η σχέση τελείωσε και αργότερα γνώρισε τον πατέρα μου. Μπήκες ποτέ εσύ σε καλούπια στη ζωή σου ή την έζησες με τους δικούς σου όρους? Με τους δικούς μου όρους δεν την έζησα. Δηλαδή, εντάξει, ναι, αυτό που μου λες Την τώρα. έζησα εσωτερικά με τους δικούς μου όρους. Οκ. Μ' αρέσει. Τη Παρέα μαμά μου δηλαδή. ήταν καλονή και την Ήταν πήρανε πολύ- και έπαιξε σε ταινία, στην πρώτη μεταπολεμική ταινία. Έδωσα εξετάσεις, αλλά επειδή είχα ερωτευτεί έναν μεγάλο κύριο, δεν διάβασα Μαμά του ιστορία και δεν μπήκα. Μίλησέ Η μας. Κατίνα είναι πάρα πολύ λαμπερή, Τι ώστε λέγαμε. αποβολάει και θέλει να το δείχνει αυτό. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των Rainbow Mermaids. Είμαι η Mystique Van Rouge Και είμαι η Κατίνα Μπέλα. και αυτό είναι το πολύχρωμο podcast βίντεο μας. Μας βρίσκεται σε όλες τις πλατφόρμες YouTube, Facebook, Instagram, Spotify, Στο Apple TikTok, Podcast. παντού καλά είμαστε. Παντού. Και να ευχαριστήσουμε φυσικά για ακόμη μια φορά για τη φιλοξενία το υπέροχο όνομα Hotel. Και σήμερα, παιδιά, είμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση. Πάρα πολύ Να ευχαριστώ. έχουμε δίπλα μας έναν άνθρωπο, μία γυναίκα, μία ηθοποιό, την οποία τη θαυμάζουμε και την ακολουθούμε τα τελευταία σχεδόν 20 χρόνια. Και τολμώ να όχι, πω. δεν μουρμουράει. Δεν μουρμουρίζει, Όχι, όχι. μιλάει και μιλάει καθαρά και είναι η Ελένη Κοκκίδου, ένα χειροκρότημα! Γιατί έχουμε εδώ πέρα 5.000 κόσμο. Ελένη μου, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, κορίτσια. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι εδώ. Εμείς είμαστε αυτή τη στιγμή πολύ συγκινημένοι, αλλά δεν θέλουμε να κλάψουμε. Μην χαλάσει αυτό που δουλεύαμε Όχι. τόση ώρα. Βέβαια, 2 ώρες. 2 ώρες φτιαχνότανε. Λοιπόν, και εγώ θα σου κάνω λίγο μια μικρούλα, τόση δα, Παρακαλώ. αναδρομούλα λίγο, Βλέπω το τακουνάκι. Είδες, Εγώ η Ελένη είναι τίποτα. πανύψηλη και φοράει χαμηλό. Ναι. Δεν έχει ανάγκη τέτοια πράγματα. Λοιπόν, Ελένη μου, ως παιδί, ξέρω ότι δεν ήθελες να γίνεις ηθοποιός. Καταρχάς, θα το πάρουμε από την αρχή. Ναι, ήθελα να γίνω μουσικός. Ήθελες να γίνεις μουσικός. Τραγουδίστρια, πιανίστα, τέτοια. Και έτσι φανταζόσουν τον εαυτό σου όταν θα ενηλικιωθείς, ας πούμε. Ναι, εντάξει, δεν φανταζόμουν και Ούτε τίποτα καν, συγκεκριμένο, αλλά. Όχι, Ναι, αλλά είχα ταλέντο στη μουσική. Οι γονείς τι θέλανε, να σπουδάσεις, Βέβαια, θέλω να σπουδάσω, κλασικά. να παντρευτώ ένα καλό παιδί, να γίνω επιστήμονας και όλα να είμαι αυτά. μια αστή κανονική έτσι. Με ένα καλό μισθό, ας πούμε.
Ναι, εννοείται. Ναι. Γι' αυτό εσύ, δηλαδή η μαμά ήθελε να δουλέψεις εσύ. Βεβαίως. Α, οκ. Μα Ναι. γι' αυτό και μας σπουδάσανε για να έχουμε. Εννοείται. Να είμαστε αυτόνομοι και να κάνουμε καλές οικογένειες, γιατί είμαι παιδί καλής οικογένειας. Ναι. Αστικής οικογένειας. Αυτό το παιδί καλής οικογένειας το κουβαλούσες λίγο? Δεν μ' άρεσε ποτέ, δεν το φόρεσα ποτέ. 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 Δηλαδή, Μόνο στους ναι. τρόπους. Α, Στους τρόπους, η ευγένεια, ο σεβασμός για τον άλλον, αυτά ήταν πάντα. Πήρες τα καλά στοιχεία. Και, ναι, και παρέμειναν, να σου πω. και αυτό είναι σημαντικό. Με τη μαμά σου έμοιαζε στο χαρακτήρα? Καθόλου. Τίποτα, Τίποτα. Δύση και Ανατολή. Τίποτα. Πώς... Αυτή αναρωτιόταν όλη της τη ζωή πώς βγήκε από μέσα με αυτό το πράγμα. Μήπως έγινε λάθος στο μευτήριο. Η γιαγιά μου με τη μαμά μου μοιάζουν για αυτό το θέμα. Αλήθεια. Ναι, Πώς έλεγε- βγήκε, από πού βγήκε αυτό το παιδί. Απίστευτο. Ποιον έπνιαξε? Εγώ ξέρω όμως ότι μεγάλωσε ένα περιβάλλον το οποίο είχε ένα, πώς να το θέσω τώρα, είχε ένα περιβάλλον ανθρώπων και κατάλαβες τι εννοώ. Η μαμά σου έκανε παρέα στη ζωή της με πολύ γνωστούς ανθρώπους. Καλλιτεχνικές Ως άμυνες. νέα, ως νέα. Ναι. Αυτό Πριν όμως- παντρευτεί. Πριν παντρευτεί. Αυτό το κουβαλούσε καθόλου? Δηλαδή Το ότι... κουβαλούσε ακούγοντας, βλέποντας, παρακολουθώντας τέχνη. Άρα σε έκανε Αλλά κοινωνούς τους από νωρίς ανθρώπους αυτά. δεν τους Άρα εσύ δεν τους γνώρισες αυτούς τους κράτησε. ανθρώπους, Όχι, δεν τους γνώρισα, γιατί όταν παντρεύτηκε ο πατέρας μου ήταν άλλης τελείως νοοτροπίας και έκανε κάτι στην προηγούμενη της ζωή και ξεκίνησε μια δεύτερη ζωή, ας Έταξε πούμε, τους μαζί δίσκους, του. τα CD και τα DVD. Ναι, ας πούμε. Αλλά μέσα στο σπίτι ακούγαμε κλασική μουσική, πηγαίναμε σε εκθέσεις, βλέπαμε σινεμά βλέπαμε κυρίως τα καλοκαίρια, θέατρο δεν πολύ πηγαίναμε, διαβάζαμε λογοτεχνία, ήταν οπωσδήποτε έπρεπε να διαβάζουμε λογοτεχνία. Διαβάζανε και οι δύο βέβαια, γιατί το παιδί μιμείται. Αυτό λέω. Όταν βλέπεις τους γονείς, Ναι. μαθαίνεις και εσύ. Ναι. Δεν χρειάζεται να σου πει διάβασε όταν βλέπεις τους γονείς να διαβάζουν. Πας και εσύ Ακριβώς, και λίγο. ακριβώς. Βλέπεις ναι. ότι, ναι. Οπότε το περιβάλλον ήταν ένα καλλιτεχνικό περιβάλλον, δεν ήταν Αυτό λέω, άρα είχες... απαγορευτικό, ας πούμε. Ναι, Αλλά παρόλα αυτά δεν θέλανε να γίνω καλλιτέχνης. Αλλά ο καλλιτέχνης δεν γίνεται, είναι. Είναι. Πες τα, Μήπως πες η τα. μαμά- Πες τα. Μήπως η μαμά λίγο επειδή τα είχε δει και πιο μέσα κάπως. Ναι, βέβαια. Πρέπει να έπαιξε φτιάχτηκε. ένα ρόλο. Στάσουμε, ποιος έκανε Γιατί η παρέα, μαμά μου δηλαδή? ήταν καλονή και την Ήταν πήρανε πολύ- και έπαιξε σε ταινία, στην πρώτη μεταπολεμική ταινία Κυβέλη. με την Έλλη Α, με Λαμπέτη. τη Λαμπέτη, ναι. Το 47, στους αδούλωτους σκλάβους. Έκανε παρέα με τον Γκάτσο, γιατί ο Γκάτσος ήταν από το διπλανό χωριό της γιαγιάς μου. Κοντοχωριανή. Γνωριστήκαν με τον Γκάτσο, έκαναν παρέα με τον Χατζηδάκη, με τον Ελίτη, με όλους αυτούς. Άρα είδε πολλά γυναίκα. Είδε πολλά. Καταλαβαίνετε καλά ότι και- αυτοί οι άνθρωποι ναι. εκείνη την εποχή ήταν ελευθέροι άνθρωποι, μιλούσαν αλλιώς. Η μητέρα μου ήταν από μια πουριτανή οικογένεια, δεν μπορούσε να ακολουθήσει Ναι. αυτό το πράγμα. Ναι. Ήταν πάρα πολύ ερωτευμένη με τον Κάτσο και αυτός μαζί της. Αλλά αυτή η σχέση τελείωσε και αργότερα γνώρισε τον Τον πατέρα μου. μπαμπά. Και πήγε αλλού. Ωραία. Εσύ από ένα περιβάλλον, δηλαδή, από ό,τι καταλαβαίνω, σχετικά συντηρητικό. Έτσι. Πώς Πολύ. έκανες παρέα με αναρχοαυτόνομους και τέτοιους τύπους? Αυτή μ' αρέσει εμένα. Τέλεια. Δεν ήθελα ποτέ να μπω Και εγώ σε αυτό hippies, το ήσουν στην καλούπι. εποχή των hippies, εσύ? Εντελώς. Ναι. Ναι. Καταρχάς τα ξαδέρφια μου τα πρώτα Ναι. που ζούσαν στην Αμερική Α, ναι, γιατί έχει συγγενείς στην Αμερική, ναι. περνούσαν από Ελλάδα για να πάνε Αφγανιστάν, Ινδίες, Αφρικές, από το Μάταλα. Περνούσαν από το σπίτι, ας πούμε, ήταν ένα πέρασμα η Ελλάδα. Και ήταν και τα τους outfits έβλεπα, τέτοια, φέρανε τους δίσκους, από αυτούς έμαθα τους Beatles, τους Rolling Stones, Άλλος αέρας. τους Doors, τον Cat Stevens, όλα. Και τους έβλεπα πώς δινόντουσαν, δηλαδή εγώ επηρεάστηκα γιατί ένιωθα οικειότητα με αυτούς. Δεν ένιωθα οικειότητα με τους... Με το Κομιλφό δεν με το ήσουν, Αρσάκιο, ας ναι. πούμε, Α, που πήγαινα, πήγαινες με το και Αρσάκιο, Κομιλφό, βέβαια. Πώς το Αρσάκιο με το χειμώνα? Όχι δημοτικό, ευτυχώς, Α. όφηκα, γυμνάσιο μόνο. Γιατί το δημοτικό Α, είναι πιο πάλι αυστηρό. καλά. Ήταν πιο αυστηρό το Αρσάκιο. Στο δημοτικό ήμουνα στο Μαράζλιο που ήταν μεικτό. Α, Είμαστε αυτό και είναι- αγόρια και Α, κορίτσια. ωραία. Ενώ Ήταν το πιο Αρσάκιο μπροστά. ήταν μόνο κορίτσια Ήταν πιο τότε. μπροστά εκείνο. Ναι, βέβαια. Ναι, ναι. Όταν είσαι με αγόρια. Ναι. Εγώ έκανα πάντα παρέα με αγόρια. Μ' αρέσαν Ναι. πάρα πολύ τα αγόρια. Θεωρούσα ότι κατά λάθος βγήκα κορίτσι. Έπρεπε Ναι. να έχω βγει αγόρι. Δεν έπαιζα κούκλες, δεν μ' άρεσαν καθόλου. Έπαιζα μπάσκετ, ποδόσφαιρο, στη γειτονιά, έκανα τον τερματοφύλακα. Τέλεια. Δεν μπορούσα τα κορίτσια Είδες. που βάζανε τα παπούτσια της μαμάς. Ούτε κάνε. Άρα στερεότυπα τέτοια. Όχι, τέτοια στερεότυπα καθόλου. Δεν έβαλα ποτέ παπούτσι της μαμάς. Κόβανε εδώ πως είναι. Αλήθεια. Άρα η μαμά ήταν πιο Δεν το πιστεύω. κοκέτα.
Η μαμά δεν Ενώ ήταν κοκέτα, ήταν πάρα πολύ απλή, αλλά Σικ. πρόσεχε τον εαυτό της. Ήταν σικ, πολύ απλή όμως. Ναι, Ούτε ναι, ναι. έβαζε τα πολλά Ναι, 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 σκουλαρίκια, ναι, τα ναι. πολλά αυτά, βαψίματα, τίποτα. Ήταν από μόνη της πριγκίπισσα, δεν Ναι. χρειαζόταν να Μα κάνει την έχουν κάνει κάτι. παιδιά και άγαλμα. Και εγώ την ναι. Μα Αυτό φίλε, Και πάλι. την κοίταζα Εσύ τι με το θαύμαζες τη μαμά? σαγόνι έτσι. Ναι. Βέβαια τη θαύμαζα. Επειδή πάρα ήσασταν και διαφορετικές, πιστεύω. εντελώς, Ναι. και εγώ δεν είχα την ομορφιά αυτή που έμενες, ας πούμε. Ήταν και πάρα πολύ φίν. Σαν πριγκί, πώς είναι η πριγκίψη Ναι, που στο ναι, ναι. μυαλό μας. Τελικάτη. Τελικά. Ναι, ωραία, πάρα απίστευτο. πολύ. Άρα, οι γονείς όταν σε βλέπαν, ο μπαμπάς, η μαμά, να κάνεις παρέα με τέτοιους ανθρώπους. Αντιδρούσαν, σου λένε. Δεν ξέραν ακριβώς με ποιον κάνω παρέα. Δεν τους πήγαινες και στο σπίτι, ας Όχι. πούμε. Α, οκ. Εντάξει. Αλλά εσύ περνούσες καλά και το. Βέβαια, Εντάξει, περνούσα καλά. εννοείται. Εκεί περνούσα καλά. Εγώ Υπέροχο. πιστεύω δεν άντυχε τα συντηρητική αυτή το Δεν μεγάλο. μπορούσα Γιατί είχε πολλά καθόλου. συντηρητικά. Οπότε λέει μου κάθονται λίγο άσχημα. Θα Ναι, πάω στην ναι, άλλη, ναι, και στην θα άλλη πάθω- διατροφή. έτσι. Θέλω μια διατροφή καλύτερη. Έτσι, στην άλλη διατροφή. Ωραία. Λοιπόν, οι γονείς ήθελαν να σπουδάσεις και σπούδες νομίζω ψυχολογία, Μ' έτσι δεν αρέσει είναι? πάρα πολύ αυτά που έχει. Βλέπεις και αλλάζουνε. Σαν την. Πώς τη λέμε. Ποια? Ακρίτα. Στην τηλεόραση. Ενώπιση, Ναι, ενώπιση. είμαι. Τι κάνει? Για Λοιπόν, πες. και οι γονείς λοιπόν, ενώ ήθελαν να σπουδάσεις, εσύ σπούδασες τελικά νομίζω ψυχολογία, έτσι δεν είναι? Πέρασες. Βεβαίως. Μα δεν υπήρχε περίπτωση να μην δώσω εξετάσεις στο πανεπιστήμιο. Ήσουν άρα καλή μαθήτρια. Απαγορεύω. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση να ξεφύγω από αυτό. Ναι. Έδωσα εξετάσεις, αλλά επειδή είχα ερωτευτεί έναν μεγάλο κύριο, δεν διάβασα Μαμά του ιστορία Βουλτά. και δεν μπήκα. Αλήθεια. Και με έστειλε ο πατέρας μου στον Τυρί, στο κολέγιο Ναι. Τυρί, και έκανα ψυχολογία. Στον τελευταίο χρόνο τα παράτησα, πήγα στη σχολή Σχολή ξεναγών, ξεναγών. γιατί Αυτό πώς λάτρευα προέκυψε? την αρχαιολογία. Ναι, γι' αυτό, Ναι, γιατί η αρχαιολογία έχει ένα παραμύθι μέσα. Έτσι. Ναι, όντως. Πάλι λες μια Οτιδήποτε έχει ιστορία, παραμύθι. Ναι, γιατί το παρελθόν είναι ένα παραμύθι. Όταν πηγαίνεις σε αυτούς στους χώρους, τους αρχαιολογικούς, χάνεσαι, γυρνάς Ισχύει. πίσω. Πας Ποιος είναι ο αγαπημένος 2.000 χρόνια αρχαιολόγος? πριν, 500 χρόνια πριν. Δηλαδή φεύγεις από την Ναι. πραγματικότητα Ισχύει. και ζεις μια άλλη πραγματικότητα. Έρχεσαι πιο κοντά σε Έχει κάποια αυτή άλλη την εποχή. παραμυθία λοιπόν η αρχαιολογία. Και γι' αυτό και σπούδασα ξεναγός, δούλεψα λίγο και μετά με σύρανε και έγινα ηθοποιός. Δεν το διάλεξα ποτέ. Σε σύρανε, ακούω. Ναι, κυριολεκτικά. Μου λέγανε εσύ πρέπει να γίνεις ηθοποιός. Άρα- Λέω για να το λένε, κάτι θα ξέρω. Κάτι βλέπαν, πιστεύω, οι άνθρωποι. Ναι, Δεν τραγούδαγα τραγουδούσαν αυτό, εντωμεταξύ, τραγούδαγα. Αλλά μου λέγανε εσύ πρέπει να γίνεις ηθοποιός. Το είχα παρατήσει και το πιάνο. Δηλαδή δεν θα πήγαινα πια για καριέρα μουσικού. Λοιπόν, και αφού αυτοί με τραβολογάγανε από εκεί, έλα ρε παιδί μου, εσύ γι' αυτό κάνεις και θα είσαι πολύ καλή και αυτά, πήγα να δω πώς είναι και έκατσα. Ορίστε. Είδα Μ' άρεσε πώς και έκατσα. μπήκα και έκατσα. Ωραία. Ναι. Και όταν λοιπόν έκατσες για τα καλά και άρχισες να δουλεύεις με τις πρώτες σου δουλειές, λες, εγώ εδώ είμαι, εδώ ανήκω. Μου πήρε χρόνια να το καταλάβω αυτό. Χρόνια. Να συνειδητοποιήσω ότι Πόσα? αυτό είμαι. Αρκετά, καμιά δεκαριά, ξέρω εγώ. τόσο. Δηλαδή έκανα τον αγώνα μου. Ήσουν με Τα το ένα πόδι κατάφερνα μέσα. πάρα πολύ καλά από την αρχή. Ναι, αυτό γι' αυτό. Και οι άνθρωποι με ζητούσαν ο ένας μετά τον άλλον. Ναι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι εγώ ήξερα τι είμαι. Γιατί, ξέρεις τι γίνεται. Αυτό που είσαι, στο δίνουν να το καταλάβεις οι γονείς σου. Αυτή είναι ο καθρέφτης σου. Ναι. Έτσι. Εμείς καθευτριζόμαστε στους άλλους. Λοιπόν, ο πρώτος μας καθρέφτης είναι οι γονείς. Άμα αυτοί δεν μας πούνε ποιοι είμαστε, δεν το μαθαίνουμε. Η μαμά πότε σε Πρέπει είδε να σε παράσταση? περιπλανηθούμε πολύ για να το μάθουμε. Σε είδε όμως σε δουλειά η μαμά. Βεβαίως. Σύντομα, Και ο δηλαδή από μπαμπάς. τις πρώτες και ο μπαμπάς. Βεβαίως, ναι. Αλλά δεν τι είπανε? συμφωνούσαν. Μετά από 6 χρόνια μου λέει η μάνα μου, ωραίο είναι το θέατρο για χόμπι, αλλά εσύ έχεις την άλλη δουλειά, ξεναγός. Ναι, δεν Δηλαδή μπορούσε να να έχεις μια δεχτεί. σταθερή δουλειά, ας πούμε. Δεν μπορούσε ναι, να δουλειά ναι, καλή. ναι. Την τέχνη σου λέει θα πεινάσει το παιδί. Άσε με Θα χρυσό μου. πεινάσει και όχι μόνο αυτό. Ήμουν ένα κορίτσι καθώς πρέπει και Ναι. φοβόταν ότι. Και όταν έπαιξε τα κόκκινα φανάρια στο θέατρο, τι είπε η μαμά? Όταν έπαιξε στα κόκκινα φανάρια στο θέατρο, πήρε τη φίλη μου τηλέφωνο και της είπε: φοβάμαι ότι η Ελένη έχει μπλέξει με υπόκοσμο. Κύλησε το παιδί. Κύλησε το παιδί στα φανάρια. Το βρήκα. Τα κόκκινα. Καταπληκτικό, έτσι. Ποιο ρόλο έκανε εσύ στα κόκκινα Τη φανάρια? Δέσποτη Μαντίδου. Το φανάρι, τι έκανε. Το χειρότερο. Το χειρότερο. Ναι, γι' αυτό λέω κι εγώ. Γιατί δεν σου Παιδιά, Διαμαντίδου δεν ήταν η μπορώ. τσατσά. Ναι, βέβαια. Ναι, εννοείται. Καλή, ποιο είχε πει, θυμάσαι, είναι πολύ σημαντικό. Τι? Λέει το χειροκρότημα και η υποδοχή του κόσμου, ηθοποιός είναι σαν να βλέπει το γονιό του σε αυτόν.
Α, όταν το χειροκροτάει κάποιο. Δηλαδή η αποδοχή του κόσμου, ότι όταν βλέπεις, παιδί μου, κάνεις μια παράσταση, κάνεις κάτι το οποίο βλέπεις εσύ και περιμένεις το κοινό πώς θα τη δράσει και παίρνεις το καλό feedback, να σου το πω έτσι. Είναι, ρε παιδί μου, αυτό το χειροκρότημα και η αποδοχή του γονιού που δεν το πήρες, ας πούμε. Ναι, και η παράσταση που παίζω τώρα, τη ζωή της Φλέρης Νταντονάκη, λέει ότι το κοινό είναι οι γονείς μας. Εκεί το άκουσα. Εκεί το άκουσα. Εκεί το άκουσα. Ναι, αλλά το άλλαξες. Το έκανε δικό το της. έφερε λίγο παλού για να σε δω πώς θα το βρεις. Το κατάλαβα. Λοιπόν, υπέροχα. Έχεις πει επίσης κάτι πολύ που μου έκανε εντύπωση. Και εγώ προσπαθώ, βλέπεις, να το κρατάω σοβαρό πάντα. Αλλά Αυτό βλέπω, ναι. Αλλά αυτή βλέπεις. Έχεις από εκεί. Δεν πειράζει. Το χήμαρο. Αυτό το δίπολο είναι. Ναρκοπαίδιο. Αυτό είναι. Μπέλα, μεγάλος Το μπελάς. κρατάω αυτό το ναρκοπαίδιο, Κράταμε. μου αρέσει. Λοιπόν, είχες πει μια πολύ ωραία φράση, πως όταν πατάς πάνω στη σκηνή και παίζεις, χάνεις την επαφή με τον χρόνο και τον τόπο, ενώ ταυτόχρονα έχεις απόλυτη συναίσθηση εκείνη την ώρα. Ναι, της εννοείται. Γιατί η σκηνή έχει τους δικούς της νόμους. Ναι. Το δικό της χώρο, το δικό της χρόνο, άλλος χώρος Ναι, μπράβο. που οριοθετείται. Γι' αυτό η σκηνή σου δίνει μια ελευθερία που δεν μπορείς να την έχεις στη ζωή σου. Εάν το έχεις ανάγκη φυσικά. Ναι, γιατί οι περισσότεροι ναι, οκ. άνθρωποι δεν μπορούν να ανέβουν σε μια Ισχύει. σκηνή. Και όταν πατάς εκεί πάνω, νιώθεις ότι είσαι στο σπίτι σου, στο δωμάτιό σου, ας πούμε, κάπως. Νιώθω ότι αυτός είναι ο φυσικός μου χώρος. Ναι. Δηλαδή ότι σε αυτούς τους νόμους της φύσης υπάγομαι. Μμμ. Και όχι στους κάτω. Οι Ναι. κάτω μου έρχονται λίγο δύσκολοι. Με στενεύουνε, με σφίγγουν. Ναι. Δεν μου είναι εύκολο. Και γενικώς η καθημερινότητα είναι κάτι που άργησα πάρα πολύ να εξοικειωθώ μαζί της. Με πήρε πολλά χρόνια. Και ακόμα μπορώ να σας πω ότι θέματα που συμβαίνουν καινούρια στη ζωή μου, διότι κάποιος πεθαίνει, διότι Ναι. κάτι κληρονομώ, διότι πρέπει Ναι, να πάω ναι, στην ναι, εφορία, ναι. διότι πρέπει να αλλάξω σπίτι, όλα αυτά. Δεν είμαι εξοικειωμένη. Δηλαδή δεν τα κάνω με χαρά. Μου είναι δύσκολα. Ναι. Καταλαβαίνω ότι δεν είναι τίποτα σπουδαίο, λογικά, Ναι. αλλά ψυχικά μου είναι δύσκολο. Συμπάσχω πάρα Ναι. πολύ. Ναι. Πολύ. Απόλυτη, 100% συμφωνία. Και όταν τελειώνει η παράσταση, πώς νιώθεις? Είσαι από τους ηθοποιούς που φεύγουν κατευθείαν από το ρόλο? Ναι, βέβαια. Εννοείται. Εγώ Δεν το είδα είναι το αυ- κλικ, το είδα το κλικ εκεί στο τελευταίο. Δεν είναι αυτό σκηνή, ότι δεν θα πω. κουβαλάς το ρόλο κάπως. Τον κουβαλάω μέχρι να δω τον κόσμο. Δηλαδή, Α. να χαιρετήσω τον κόσμο που έρχεται. Άρα Είμαι λίγο- στον τεμή. Είσαι στον τεμή, Ναι. Γιατί ξέρω ότι έρχεται για αυτό που έχει δει, δεν έρχεται για μένα. Άρα το κρατάς για λίγο μέχρι να δεις τον κόσμο και σιγά σιγά αυτό φθήνει λίγο, Κοίταξε να δεις. Όταν δουλεύεις όμως για το ρόλο, είσαι μες στο ρόλο. Δηλαδή μαθαίνεις λόγια. Τι εννοείς είσαι μες στο ρόλο? Φυσικά. Είσαι στη διαδικασία. Στη διαδικασία, ναι. Στη διαδικασία του ότι. Ναι, εγώ ξέρεις που το πάω. Έχει τίποτα μεταφυσικό όλο αυτό? Όχι. Όχι, Μ' αρέσει αυτό που λέει. Όχι, είναι πάρα πολύ πραγματικό. Είναι πρακτικό δηλαδή. Απλώς μετακινείσαι. Έχει Ναι. μια μετακίνηση. Ναι, είναι αυτό που λες. Είσαι πάνω στη σκηνή και είσαι σε άλλο χωροχρόνο, γιατί μπορεί να είναι άλλη εποχή το έργο. Είσαι άλλος Αυτό που άνθρωπος. μπορεί να πει κανείς μεταφυσικό Ναι. είναι εάν κάποια στιγμή εσύ ο ίδιος αφήσεις τον εαυτό σου να χάσει τον έλεγχο και να πάει λίγο πιο... Αυτό εννοούσα. και να παρασύρεις μαζί σου τον κόσμο. Να ξεφύγεις λίγο, όπως ξεφεύγει ο ατμός, ας πούμε, που βρίσκει μια τρύπα και φεύγει από το σκέπασμα της κατσαρόλας, πώς να σου πω. Ναι. Αυτό όμως το κάνεις, το αφήνεις. Εις να Δηλαδή, γίνει. Πάλι δεν σε είναι- τραβάει. Ναι. Το Ελέγχεται αφήνεις σχεδόν. εσύ. Νιώθεις τέτοια προφανώς ότι έχεις φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο που κάνεις ένα πείραμα εκείνη την ώρα. Αν μπορείς να τα αφήσεις, νομίζω ότι αυτές είναι σπάνιες στιγμές και δεν συμβαίνουν συχνά. Όχι. Συνέβη την πρώτη φορά στην παράσταση που είδα με σένα και σου είπα μετά, μόλις τελείωσε, θυμάσαι, λέω: παιδιά, το είδα. Δεν έμοιαζε στην ηρωίδα που έπαιζε, αλλά είδαμε το σχήμα, τη σχημάτισε. Τη Φλέρη, λέει, Τη το Φλέρη, Ντονάκη. ναι, δηλαδή ήταν απίστευτο. Εγώ αυτή τη μέθη, εγώ το μέθη, δεν ξέρω αν είναι σωστή η λέξη, είναι ότι όταν ερμηνεύεις κάτι, ο κάθε καλλιτέχνης με τον τρόπο του, ίσως επειδή το έχει κάνει τόσο δικό του, είναι σαν να βγαίνει, σαν να αναπνέει εκείνη την ώρα. Είναι κάτι απλό, αλλά ταυτοχρόνως δεν ξέρω κατά πόσο ελέγχεται απόλυτα την ώρα που είσαι πάνω στη σκηνή. Αυτό δεν το ξέρω, δεν είμαι ηθοποιός για να το κρίνω. Εγώ από τα σόου που κάνω μπορεί κάποια στιγμή ένα τραγούδι να με πάρει λίγο παραπάνω και κάπως την Και ώρα τι που... παθαίνεις? Συγκινείσαι? Ναι. Α. Συγκινούμε και
έχω ξεχάσει ότι είμαι εκείνη τη στιγμή Βυθίζεται πάνω μέσα σε αυτό, στο συνέστημα. Ναι. σε ένα stage και κάνω ένα lip sync. Λόγω δηλαδή, μουσικής. λόγω μουσικής λες. Γιατί Η μουσική το κάνει αυτό. βέβαια, Γιατί η Φλέρ νιώθω ότι χανόταν ώρες όταν τραγουδούσε. Ναι. Η Ναι. μουσική το κάνει αυτό. Το θέατρο είναι πιο άλλο σχολείο. Ναι. Βέβαια, είναι πιο πραγματικό Ναι. γεγονός, γιατί έχει σχέση με το λόγο. Έχει σχέση με τη σκέψη, έχει σχέση με το πνεύμα σου, φυσικά και με το συναίσθημα, την ψυχή σου, αλλά είναι πιο πραγματικό. Δεν γίνεται να μην έχεις έλεγχο. Αν δεν έχεις έλεγχο, είσαι στην αρχή της ζωής σου, της καριέρας σου. Και εκεί τα πράγματα λίγο δεν είναι σωστό. Γιατί Καταρχάς ανήκει σε ένα αρχιτεκτόνημα. Έτσι, το θέατρο είναι ένα αρχιτεκτόνημα. Εάν, ας πούμε, τώρα εδώ η κολόνα αυτή που είναι εκεί πέρα πει «Α, παιδιά, δεν παίρνω να γύρω λίγο», θα πέσει στο σπίτι. Καταλαβες. Γιατί το θέατρο είναι ομαδικό πράγμα. Ακόμα και μόνος σου να είσαι στη σκηνή. Ακόμα και μόνος σου να είσαι στη σκηνή, υπάρχει το πρόσωπο που υποδίεσαι και ο σκηνοθέτης και το σκηνικό. Δεν είσαι μόνος σου ποτέ. Ναι. Πάλι σε βάζει σε ένα κανόνα. Βεβαίως. Υπέροχα. Και έχεις πει επίσης ότι έχεις μία... Τρέφεις για το σινεμά, επάνω σου ασκεί βασικά μία γοητεία το σινεμά. Ναι, γιατί μεγάλωσα με το σινεμά. Ναι. Δηλαδή, εκτός τις ταινίες που βλέπαμε όταν ήμασταν παιδιά τα καλοκαίρια στο Λουτράκι, που ήταν γεμάτο σινεμά τότε και η Αθήνα, όλες οι πόλεις είχαν πάρα πολλά σινεμά. Μετά, από τα 18 μου και μετά, έβλεπα όλους τους μεγάλους σκηνοθέτες της Ευρώπης, της Αμερικής κτλ. Λοιπόν, και μεγάλωσα με αυτούς. Και μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που έβλεπα, με ρούφαγε και έχανα την επαφή με το περιβάλλον. Αυτό είναι. Και αυτό είναι η μαγεία του κινηματογράφου. Όταν βλέπεις το σινεμά στην τηλεόρασή σου στο σπίτι, έχεις χάσει το 70%. Γιατί η οθόνη πρέπει να είναι μεγάλη, γιατί η οθόνη σε ρουφάει, χάνεσαι, φεύγεις από τον κόσμο σου. Ενώ στον καναπέ, βλέποντας το Netflix, ξέρω εγώ, την ταινία, την κρίνεις. Έχεις άποψη. Είναι μικρή, είναι μικρό. Το μέγεθος παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Άρα το μέγεθος έχει σημασία στο κινηματογράφο. Δεν το ξέρετε αυτό. Δεν είναι παλιό, είναι καινούργιο. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι στη δίκαιο. Θα πας να τη φύγεις, θα ετοιμαστείς, θα αρωματιστείς και θα πας, παιδί μου, κάπου. Πας, δηλαδή στην παράσταση, πας στο σινεμά. Είναι μια διαδικασία, δεν είναι ότι πατάς ένα κουμπί. Εγώ έμαθα να ερωτεύομαι όπως ερωτευόντουσαν στο σινεμά. Έμαθα να καπνίζω όπως κάπνιζαν στο σινεμά. Πώς θα σου πω, ήταν η γενιά μου, επηρεάστηκε πάρα πολύ, γιατί εγώ μεγάλωσα μετά την Πασόκ, ας πούμε. Τα χρυσά χρόνια. Ναι, τα χρυσά χρόνια. Μετά τη δικτατορία, πώς θα σου πω. Και τότε ανακαλύπταμε πράγματα που ήταν καινούρια για μας. Έναν τρόπο άλλο να ζούμε, να φοράμε jeans, να αφήνουν τα αγόρια τα μαλλιά τους, μουσια, δεν ξέρω εγώ τι, να παίζουν κιθάρες, ροκ, αυτό, να καπνίζουν, ξέρω εγώ. Το σινεμά σε επηρεάζει ως προς το πώς ντύνεσαι, πώς φέρεσαι, πώς... Όλη η κουλτούρα σου αλλάζει. Βέβαια. Και τι έγινε μετά? Αυτό το ρόλο τον ανέλαβε η τηλεόραση. Και καταστράφηκε. Δεν τον έκανε καλά, θεωρώ, αυτό το ρόλο, γιατί τα πρόσωπα λίγο μπερδεύτηκαν. Και εσύ έχεις κάνει καλό, θεωρώ, σινεμά. Δεν έχεις κάνει πάρα πολύ, αλλά έχεις κάνει σινεμά. Ξεκινώντας, ας πούμε, εγώ θυμάμαι την πίσω πόρτα, το Σπιρτόκουτο και φυσικά και το τελευταίο που το λάτρεψα, το Blackstone. Το Blackstone. Ήτανε συγκλονιστικό. Και σουρεάλ. Όχι, και ιδιαίτερο. Και μοναδικό. Παιδιά, όσοι κάπου υπάρχει αυτό. Δεν ξέρω αν υπάρχει στο Netflix πλέον. Δεν πρέπει να υπάρχει. Γιατί ήταν κάποια στιγμή στο Netflix. Θα το βάλουν στο Συνόμπο. Στο Συνόμπο σίγουρα θα μπει. Παιδιά, σημειώστε το Blackstone. Μην το χάσετε. Ειλικρινά θα πάρετε πλάκα. Είναι εξαιρετικό. Αλλά εγώ θέλω να σταθώ λίγο στις πρώτες ταινίες που είπα, στην πίσω πόρτα και στο Σπιρτόκουτο. Που έκανες γυμνό, Ελένη. Ναι, ήταν όπως τη γέννηση η μάνα της. Όχι. Σχεδόν. Δεν ήταν. Ήταν στο μισό. Η πρώτη μου ταινία ήταν η Ληστεία του Αλέξη Καρδαρά. Και ναι, είχε παιχτεί εδώ και μάλιστα ήμουν υποψήφια για δεύτερο γυναικείο ρόλο. Μετά έγινε η πίσω πόρτα που έκανα μια πόρνη με μια πολύ μικρή παρουσία και φορούσε ένα σιθρού. Μετά στο Σπιρτόκουτο η σκηνή, έτσι όπως έγινε μέσα από αυτούς τους σχεδιασμούς που κάναμε, γιατί κάναμε 2 μήνες πρόβες για την ταινία. Σπάνιο για κινηματογράφο, αυτό 2 μήνες.
Και μέσα στους αυτοσχεδιασμούς και σε αυτό μου βγήκε αυτό το πράγμα τη στιγμή που λέω στον άντρα μου ότι δεν είναι δικό του το παιδί μας. Ναι. Αυτό. Δηλαδή ένιωσα την ανάγκη Άρα για να το σένα κάνω. το γυμνό είναι μέρος του ρόλου και δεν το σκέφτεσαι δεύτερη φορά. Όχι βέβαια. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι που ένα έργο το εξυπηρετεί να γίνει ή νιώθεις την ανάγκη ότι πρέπει να γίνει. Ναι. Δεν είναι κάτι παραπάνω, ούτε λιγότερο, ούτε περισσότερο. Είναι τέχνη, παιδί μου, τέχνη είναι. Ναι, Στην εγώ πίσω πόρτα είχαμε πάντα... ίδιο μαλλί, νομίζω. Όταν είδε το σπιρτόκο του η μητέρα μου, που της είχα απαγορεύσει να το δει, το έβαλε η ΕΡΤ. Γιατί η ΕΡΤ συμμετέχει στις ταινίες με 1%. Ναι. Οπότε κάποια στιγμή κάποια φίλη της φαίνεται την πήρε τηλέφωνο και της λέει, διάβασα στο πρόγραμμα, ότι το βράδυ στις 12 θα παίξει το σπιρτόκουτο. Αυτή βέβαια μεγάλη να δει. Ναι. Εκτός το ότι έβριζα από το πρωί μέχρι το Αυτό, βράδυ, γιατί όλοι Οικονομίδη. βρίζαμε. Του Γιάννη Οικονομίδη. Ναι. Κάποια στιγμή πετάω και τα ρούχα και τα λοιπά. Και την άλλη μέρα το πρωί λοιπόν με βλέπει, μου λέει, είδα το σπιρτόκουτο χτες. Γιατί το είδες, λέω, σου απαγόρευσα να το δεις. Είχα υπνίες και άνοιξα την τηλεόραση. Ψέματα, δεν καλά, άνοιγε ναι, ποτέ ναι, την τηλεόραση ναι. τώρα. Παιδί μου, ξέρεις ότι αυτή η ταινία θα μείνει στην αιωνιότητα. Ότι θα τη δούνε στην Αμερική που έχουμε συγγενείς. Ναι. Στην Αυστραλία. Και τα καγκουρό θα μιλάνε για αυτή. Πώς σκέφτηκε την Αυστραλία, δεν ξέρω, Ναι, να το ναι. πάει Να και το πάει πάρα πέρα. Παγκόσμιο. Ότι υπάρχουν και άλλοι πλανήτες, άλλοι ήπειροι. Και μετά τι σου το Γιατί το κράτησε. σινεμά μένει στην Η ιστορία. αλήθεια είναι αυτή. Μένει. Σου το Μένει. κράτησε Το καθόλου Όχι ή καλά. απλά πέταξε έτσι λίγο μια σπονδίτσα. Όχι, τους φόβους της Τους έβγαζε η φόβους, καημένη. ναι. Είχε όμως καλλιτεχνική. Ότι θα το δουν οι θείες μου κάποια στιγμή, οι καλά, αδερφές ναι, της. ναι. Και θα Πάντα ότι μάθουνε υπάρχουν κάποιες το μπλόκο. θείες. Κάποιες θείες που θα μας δουν. Πάντα και υπάρχουν πάντα αυτές οι θείες. θείες. Τι θα Στην πει η Αμερική. θεία. Τι θα πει η θεία η Μερόπη. Εγώ έχω και εδώ στις καρδίτσες να αυτά κάποιες τέτοιες θείες. Οκ, τέλεια. Εσείς πώς περνάτε? Καλά. Καταπληκτικά. Στον έγαμο βίο. Επειδή είπες θείες, Θείες. Α. Κοίταξε να πώς δεις. περνάτε γενικώς στη ζωή σας? Δεν ακούμε τον κόσμο τι λέει. Ναι. Ναι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Ναι. Δηλαδή, έρχεται μια σπίδα μετά από κάποια χρόνια. Στην αρχή λίγο προσπαθείς να το προστατεύσεις, γιατί προστατεύεις ουσιαστικά τον εαυτό σου. Ναι, βέβαια. Κατάλαβες, λες ότι δεν θα το επικοινωνήσω, θα Ναι. είναι σε ένα κλειστό κύκλο. Ναι. Τώρα, ειδικά που έχει ανοίξει τόσο ο κύκλος και Ναι. το έχουν μάθει και οι πέτερες, Ναι. ας πούμε, από όλοι οι συγγενείς. Και είναι πιο ανεκτικός ο κόσμος. ναι, ναι. πια. Όχι, Όχι όλος. όχι, αλλά όχι, εν πάση όχι. περιπτώσει. ακριβώς, όχι όλοι. Και διαμορφώνονται οι Γιατί υπόλοιποι. Θα εγώ τους φτιάξουμε. θεωρώ Θα ότι τους η φτιάξουμε κοινωνία, σιγά. κοινωνία μας λίγο γίνεται και πιο πουριτανή, αν με ρωτάτε. Ναι. Με τα χρόνια. Εγώ Δεν γίνεται, παρέμεινε. Παρέμεινε. Δεν νομίζω Ναι. να- Όχι, λέει. Έχουν αλλάξει κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τα φόντα αλλά να αλλάξουν. εξαζήσατε και Την κάποιοι- παιδεία δηλαδή για Ναι, να ναι, ναι. αλλάξουν. Οι υπόλοιποι δεν. Εγώ τώρα οι νόμοι αλλάζουν. Οι άνθρωποι Γι' αυτό θεωρώ ότι Ναι. οι νόμοι είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Γι' αυτό υπάρχει πολιτεία, για να βάλει τους Έτσι. νόμους και σιγά σιγά, θέλει χρόνια αυτό, Ακριβώς. να οδηγηθούν οι άνθρωποι προς τα εκεί. Άμα δεν βάλεις το νόμο δεν θα οδηγηθούν Μπράβο. ποτέ. Γι' αυτό πιστεύω ότι ήταν επανάσταση για την Ελλάδα αυτός ο νόμος περί γάμου ομοφυλοφίλων. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό γεγονός για μένα. Ισχύει. Ακριβώς για να πεις στους ανθρώπους, εγώ ως κράτος που νομοθετώ, Έτσι. σου λέω ότι υπάρχουν αυτοί. Υπάρχουν. Εσύ που κοιτάς τόσα I χρόνια. am there. Ναι. Έτσι. Υπάρχουν Έχεις αυτοί οι δίκιο. άνθρωποι και είναι σαν και εσένα. Και έχουν ίσα δικαιώματα. Δεν έχει σημασία αν ο άλλος θέλει να παντρευτεί, δεν θέλει να παντρευτεί. Ναι, καλά, αυτό είναι στο. Έχουν τα ίδια, είναι οι ίδιοι. Έχουν τα Αναπνέουν, ίδια υπάρχουν, δικαιώματα. αισθάνονται, Αν συγκινούνται. δεν το βάλει ο νόμος, ποιος θα το βάλει? Δηλαδή μια κοινωνία κινείται πάρα πολύ αργά και ζούμε εποχές συντηρητικές γενικότερα. Και στην Αμερική. Και στην το- Αμερική και στην Ευρώπη. Ναι, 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 πάρα Με το πολύ. φασισμό, με όλα Μπράβο. αυτά, έτσι. Δύσκολες εποχές. Ισχύει. Αλλά είναι αυτό που λες, γιατί το θυμάμαι, ήταν πολύ σημαντικό, παιδιά, ότι κάποιος είχε υποθεί κάποια στιγμή ότι δεν είναι έτοιμη η κοινωνία. Ποτέ Ποια δεν θα κοινωνία είναι. θα είναι έτοιμη? Δηλαδή, ήμασταν έτοιμοι για όλο αυτό που ζήσαμε με το κορονοϊό. Ποτέ δεν ήμασταν έτοιμοι. Ποτέ Οπότε, δεν είναι έτοιμη άμα η εσύ δεν κοινωνία. δώσεις ως κράτος, ας πούμε, το Ναι. δρόμο που λες, να χαράξεις, παιδί μου, ένα δρομάκι. Έστω, 2 πλακάκια βάλε. Ναι. Ναι, να προχωρήσουμε. Το Έτσι. θέμα είναι ότι όταν κάτι υποτιμάται τόσο πολύ, κάνει μεγάλο θόρυβο για να φανεί. Έτσι. Σιγά σιγά Αυτό, ναι. θα καταλαγιάσει ο θόρυβος και θα ησυχάσουν τα πράγματα. Δεν υπάρχει λόγος να το κουνάμε και έτσι Μα όχι. τη σημαία. Κατάλαβες τι Ναι, εννοώ. ναι, ναι, ναι. Αλλά είναι επόμενο αυτό να συμβεί. Και δεν είχε γίνει με τις φεμινίστριες Ακριβώς, αυτό. ακριβώς. Δηλαδή, Ναι. Κάποια αυτό με στιγμή το θα σουτιέν καταλαγιάσει. που, ας πούμε, αυτό που λένε, τώρα πήγαν και κάψαν τα σουτιέν τους.
έπρεπε να γίνει. Είναι χρήσιμο, τρομερά χρήσιμο. Τότε, εκείνη την εποχή, μην κοιτάτε τώρα. Ακριβώς. Τώρα δεν θα το έκανε καμία γυναίκα αυτό. Φυσικά δεν είναι. Όχι ότι υπάρχει ισότητα ακόμα. Δεν είναι. Καλά, μην το θεωρώ συζητήσουμε ίσα. αυτό. Ναι. Ναι, δηλαδή... Αλλά εξαιτία αυτού που έγινε, δεν υπάρχουν πλέον σουτιέν με παλένα. Η παλένα χρυσά μου με κόβει. Εγώ να σα πω που είμαι και πιο παλιά. Είχα ένα θέμα εδώ πέρα, δηλαδή πληγέστε, δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Τώρα πια είναι μαλακά και ωραία. Αφήστε, Το καλά. βλέπω και προφαντά. Προφανώς. Να σου πω, το είσαι μόνο που το λέει σωστά, γιατί είναι γαλλική λέξη. Μπαλέν είναι από τη φάλαινα. Μα ξέρω, το Και έχω πώς τη ψάξει, δεν λένε? είναι. Μπανέλα τη λένε στην Ελλάδα. Ναι, γιατί και εγώ αναρωτιέμαι. Μπανέλα λένε. Είχα μια Αλλά διαφωνία με είναι κάποιον, μπαλέν. αλλά το είπα σωστά. Και η χρήσιμη πληροφορία της μέρας, παιδιά, εδώ. Τώρα που λέμε για καλούπια και σχήματα, στιθόδεσμους λέγαμε, αλλά πώς θα το συνδυάσω εγώ. Μπήκες ποτέ εσύ σε καλούπια στη ζωή σου ή την έζησες με τους δικούς σου όρους? Με τους δικούς μου όρους δεν την έζησα. Δηλαδή, εντάξει, ναι, αυτό που μου λες Την τώρα... έζησα εσωτερικά με τους δικούς μου όρους. Οκ. Μ' αρέσει. Έτσι. Ναι, σωστή. Εσωτερικά την έζησα με τους δικούς μου όρους και μέχρι ένα σημείο. Υπάρχει Ναι. ένα κομμάτι, ας πούμε, που το αυτό μπόρεσα Ναι. να το ζήσω όπως ήθελα, ας πούμε. Αλλά δεν μπορείς να τα έχεις όλα. Όχι. Γενικώς είχα μία παράλληλη ζωή με τη ζωή της οικογένειάς μου, ας πούμε. Άρα, εντάξει. Και η τέχνη για μένα Αυτό. ήταν τρομερό. Ήταν η γλώσσα μου, ας πούμε, τελικά. Ήταν ένα και καταφύγιο και η γλώσσα. Εκεί στην τέχνη... Ο καλλιτέχνης Ναι. έχει αυτή τη γλώσσα. Δεν ανήκει ούτε σε κοινωνικές τάξεις, Ναι. ούτε... Αυτή είναι η γλώσσα. Γλώσσα. Η Άρα τέχνη. είναι οι φίλοι σου, οι άνθρωποι της Ναι, τέχνης, είναι οι θεωρείς? φίλοι μου. Κάπως Ναι. καταλαβαίνω. Μου πήρε καιρό να το καταλάβω. Ναι, αλλά ναι. είναι. Ωραία, Είναι η τέλεια. οικογένειά σου, παιδί μου. Είναι οι άνθρωποι που μπορεί να επικοινωνήσει αυτό που λέμε την ίδια γλώσσα. Ναι. Και Που μετά, ενώ μπορεί ναι. να μην μοιάζεται καθόλου Όχι. και να μην ταιριάζεται, κάτι έρχεται και κουμπώνει. Βέβαια. Και λες μπορώ να συνεννοηθώ με αυτούς τους Εννοείται. ανθρώπους. Και παιδιά, να το πάω στο κεφάλαιο, δεν μπορώ. Θα Τι? τον ανοίξω. Για Θα πες. πούμε λίγο για μουρμούρα. Α! Λίγο όμως. Να πούμε. Εντάξει. Ξέρω ότι ακόμα και που μπορεί να σταμάτησε μετά από 10 χρόνια που πεζόταν, εγώ νιώθω ότι εσύ τη Βούλα την αγαπάς. Βέβαια την αγαπάω. Αφού είμαι η Βούλα. Αυτό. Μπράβο. Γιατί να μην την αγαπάω. Είναι η παιδική μου... η παιδική μου και η ναζιάρικη μου πλευρά, ας πούμε. Ακριβώς. Που εσύ δεν είσαι έτσι στη ζωή σου. Καθόλου. Όχι. Με κάποιους πολύ κολλητούς μου φίλους μπορεί να τους κάνω... Ένα να- ναζάκι. Ναι, αλλά όχι, δεν είμαι έτσι στη ζωή Ναι, μου. ναι. Αλλά θα ήθελα να είμαι. Δηλαδή, έχω μια παιδική ψυχή, ας πούμε. Είναι Άρα ένα κομμάτι σου εκεί που υπάρχει. Ναι. Άρα νιώθεις συγγένεια με τη Βούλα. Μα αφού η Βούλα Ναι. από μένα πηγάζει. Αυτό. Τι συγγένεια, δεν είναι ξένη. Είναι Δεν όντως την έφτιαξα. Ναι, είναι ναι. κομμάτι μου. απίστευτο. Ναι. Είναι puzzle, Και μας. εσύ γι' αυτό έβαζες δικά αγαπήθηκε σου. τόσο πολύ από τον κόσμο. Άρα έβαζες δικά σου πράγματα μέσα. Εννοείται. Ποιανού Ναι. θα βάλω του Ναι, κυρίου καλή Αντωνίου. προσλαμβάνουσε. Είναι προσλαμβάνουσε από εμά παίρνει. Παιδί μου, είχε ένα σενάριο όμως. Καλά είχε. Φυσικά. Και το έπρεπε να δω πώς θα είναι αυτή. Οκ, Να ναι. τη φανταστώ πώς ήταν. Αυτό που μου ήρθε στο μυαλό Ναι. ήταν η μαφάλντα. Με το φρατζάκι Μιλάμε, αυτό. ρε. Γι' αυτό ναι. και είπα στον τέτοιο να μου κάνει φρατζάκι. Αλλά ήταν η μαφάλτα σαν ψυχοσύνθεση. ψυχοσύνθεση. Εμείς είχαμε και τη μικρή Λουλού στη διάπλαση των Δεν τρελαθώ. παιδών Βέβαια, που ήταν θυμάμαι τι είναι. παρόμοια. Ναι. Ένα σκανδαλιάρικο κορίτσι Ναι, ναι, Μπράβο. το ναι, οποίο παίζει με αγόρια. Είναι Ναι, ναι, πολύ έτσι. Τσαμπουκά. Σκανδαλιάρικο, ρε Τι παιδί. κάνει, τι μου. κάνει ήταν λίγο έτσι. Με τρομερή απορία για τα πράγματα. Θέλει να πχώνεται, να κάνει. Ναι. Και την πήγα προς τα εκεί. Αλλά Οι την άνθρωποι ναι. λοιπόν τους θυμίζω αυτή τους την πλευρά. Και πιστεύω γι' αυτό με αγάπησαν ισχύει. τόσο πολύ. Από την αρχή Γιατί ήρθε αυτή η αγάπη. θυμίζω αυτή την πλευρά των ανθρώπων. Και ήταν υπέροχη. Παιδιά, εγώ την είδα με χρονοκαθυστέρηση γιατί δεν έχω τηλεόραση. Αλλά η γιαγιά μου μου είπε: θα κάτσεις να το δεις. Ναι, είναι και καταπληκτική. τρελαθήκαμε. Μας Λοιπόν, άρεσε πάρα Και πολύ. όντως λέω: δεν γίνεται. Γιατί εγώ σε είχα αλλιώς στο μυαλό μας. Όμως είχα στη γυναίκα της Πάτρας. Γιατί Εγώ εσύ με έτσι. ξέρεις από το θέατρο. Σε ξέρω και από το θέατρο, σε ήξερα και από τις ταινίες αυτές. Και όταν είδα αυτό το Νάζι, αυτό το πριν. Από πού λέω, έπαιζε μαύρο, δηλαδή σκοτεινά πράγματα αυτά. Και λέω, και όμως το έκανες τόσο Μα καταπληκτικά. είμαστε πολλά σχήματα. Δεν είμαστε. Καλά, Αυτό εννοείται. είναι ειδική ηθοποιό, Έτσι. ειδικά. Ναι, δηλαδή δεν μπορεί να πει ότι είσαι ένα σχήμα. Λοιπόν, Όχι, είσαι από. τώρα ξέρεις γιατί, που πέρασε και ο καιρός λίγο, ξέρεις γιατί σταμάτησες μετά από 10 χρόνια. Φυσικά και ξέρω. Τι εννοείς. Μίλησέ μα γι' αυτό. Από την αρχή του ήταν Με ξεκάθαρο. διώξανε. Και βγαίνει τίτλος του Breaking podcast. news! Όχι, ήταν δική σου απόφαση, το ξέρω. Βέβαια. Ναι. Για πες. Δεν μου έλεγε πια. Τελείωσε μέσα μου. Ναι. Μου τελείωσε. Είναι όπως Δεν τελειώνει μια ήθελα άλλο. σχέση. Ναι, δεν ήθελα Ναι. άλλο. Ήθελα να κάνω άλλα πράγματα. Ναι. Και τώρα το χειμώνα θα είμαι με ένα δραματικό ρόλο.
σε μια σειρά 8 Αδειμονούμε. επεισοδίων. Ναι. Ήθελα άλλο πράγμα, να Ναι. φύγω από εκεί, να κάνω κάτι άλλο. Βαρέθηκα. Δεν βαρέθηκα ποτέ. Γιατί και την αγάπησα και αγάπησα όλο τον κόσμο εκεί. Ήμασταν μαζί μια οικογένεια. Ναι, τα ναι. Για 10 χρόνια. χρόνια δεν είναι Ναι. εύκολο. Αλλά μου τελείωσε. Ένας δεν κύκλος είχα ανοίγει, ένας άλλο κύκλος να... ανοίγει, ναι. Δεν Αλλά είναι άρχισε να γίνεται... Ρουτίνα. Ναι, λίγο... έχω... Ναι. Δεν το έκανα με την ψυχή μου πια Ναι. τους τελευταίους 2-3 μήνες και είπα, μέχρι εδώ ήταν. Γιατί πιστεύω αν το συνέχιζε μπορεί να σου χαλούσε και μέσα σου λίγο κάτι παραπάνω. Ναι. Ήθελες να το κρατήσεις εκεί Ναι, που να το ναι, αγαπάς ακόμα ακριβώς, που το αγαπάς. ακριβώς. Υπέροχα. Γιατί ετοιμάζεις καλή τώρα. Δεν μπορείς Σε να ποιον πεις. το λες? Και Στην κοιτάς κάμερα. Στον αόρατο τηλεθεατή. η Μπέλα. Τι ετοιμάζεις, Ελένη μου, τώρα το χειμώνα, για Η πίνησέ μας. Κατίνα είναι πάρα πολύ λαμπερή, Τι λέγαμε. αποβολάει και θέλει να το δείχνει αυτό. Λοιπόν, ετοιμάζεις κάτι δραματικό. Θα δημιουργήσω. Όχι, είναι μια σειρά που την έχουμε γυρίσει Για ήδη. μπορείς να μιλήσεις, ναι. Καλά, γιατί Πες, να πες. μιλάμε. Ναι, ναι, Είναι ναι. τα μυστικά του κράτους. Ωραία. Τίποτα, είναι μια σειρά που θα βγει μετά τα Χριστούγεννα και λέγεται «Να με λες μαμά». Είμαστε λοιπόν 4 γυναίκες, Ναι. 4 μαμάδες. Η Μαρία Κίτσου, εγώ, η Φιλαρέτη Κομνηνού και η Δήμητρα Ιβλανκοπούλου. Τέλεια, μου φαίνεται το μαμάκι Που αυτό. πήρε και το πρώτο βραβείο στο φεστιβάλ της Θεσσαλονίκης για το Άνιμα πέρσι. Λοιπόν, μια πάρα πολύ καλή ηθοποιός. Λοιπόν, και είμαστε 4 μαμάδες και ένα Είναι κοριτσάκι. σύγχρονο? Και ένα κοριτσάκι σύγχρονότατο. Ναι. Και είναι 8 επεισόδια και μάλλον θα λέγεται «Να με λες μαμά», αυτό ξέρω. Πραγματεύεται δηλαδή τη σχέση μαμάς, παιδιού και γενικά. Μαμάς παιδιού, κακοποιημένου παιδιού. Κάτι που χρειάζεται λίγο να δοθεί. και Περιμένουμε πολύ να το Συνέχεια δούμε. γι' αυτό διαβάζουμε Ναι. πια. Ναι, Ισχύει. να το δούμε Για και σε την εικόνα. κακοποίηση. Σε σχήμα να το δούμε. Ναι. Μην φανταστείτε ότι θα είναι τίποτα Ναι. στενάχωρο και τέτοια. Αληθινό. Αλλά έχει σχέση με, Ναι. έχει σχέση με ένα παιδάκι το οποίο κακοποιείται. Η κόρη δική μου είχε κακοποιηθεί παλιά. Έχει Υπάρχει μια ενδιαφέρον. σχέση με αυτό. Ναι. Και είναι δραματικό σχετικά. Μετά από 10 χρόνια τηλεόραση. Ναι. Η γνώμη σου για τηλεόραση άλλαξε, σχηματίστηκε. Ποια είναι εν τέλει? Σχηματίστηκε, δεν την ήξερα. Δεν την εγώ τηλεόραση. ήξερες. Έχω κάνει βέβαια Ναι. κάποιες παρουσίες σε σύριαλ δραματικά, ας πούμε, στο παρελθόν. Δεν είχα κάνει όμως ποτέ κωμωδία. Καταρχάς ανακάλυψα την κωμωδία στην κάμερα, που σημαίνει ότι τα εκφραστικά σου μέσα πρέπει να τα μικρύνεις πάρα πολύ, να μην είσαι αυτό το πράγμα, διότι η κάμερα δεν σε αντέχει. Πρέπει να είσαι λιτός στα μέσα σου όσο γίνεται. Ναι. Και ανακάλυψα αυτό το μέσον, ανακάλυψα τη δύναμη που έχει, που μας βλέπανε άνθρωποι, στην Αυστραλία, στη Γερμανία, στην Αμερική, στον Καναδά. Άρα έφτασε σε Αυστραλία που λέγει η μαμά. Γιατί είναι Έλληνες και βλέπανε μουρμούρα ιντερνετικά και σε σταματούσαν στον δρόμο και σου λένε, Τέλειο. και σου δείχνει φωτογραφία. Θυμάμαι μια κυρία από την Αυστραλία, μου έδειξε τη φωτογραφία, έχει το τζάκι της, προφανώς το χειμώνα, το καλοκαίρι. Ναι. Και απάνω από το τζάκι η τηλεόραση με τη μουρμούρα. Απίστευτο. Υπέροχο. Ναι, εκεί ανακάλυψα τι δύναμη έχει αυτό Το μέσο. το μέσο. Τρομερό. Ναι. Και φυσικά με γνώρισε όλος ο κόσμος, όλη η Ελλάδα, ας πούμε. Αυτή που βλέπει Αυτό τηλεόραση. εσύ το φυσικά. καλοδέχτηκες, το να βγαίνεις στον δρόμο και να σου μιλάνε? Ναι, βεβαίως. Ναι. Βεβαίως το καλοδέχτηκα. Θα ήταν αχαριστία Ναι. να μην το δεχτώ και ύβρις. Αλλά μ' αρέσει το ότι γίναμε φίλοι με έναν τρόπο. Γιατί όταν είσαι σπίτι του άλλου κάθε μέρα, σε ξέρει, νομίζω ότι σε ξέρει φυσικά. Ναι. Καλά, ναι. Και γίνεσαι ένα κομμάτι της, Στην αρχή σε λέγανε της ζωής βούλα. του, ας Μπράβο. πούμε. Σε λέγανε Μόνο βούλα. Βούλα, Μόνο βούλα. Ναι. Όταν πέρασαν τα Αυτό χρόνια, λέω, ναι. έμαθαν και το όνομά μου, όχι όλοι φυσικά. Ναι. Είναι μεγάλο δώρο αυτό να ενώνεσαι με έναν τρόπο με τόσο πολύ κόσμο. Είναι καταπληκτικό. Σε δέχεται στο αυτό το σαλόνι του, πράγμα. σε δέχεται στη ζωή του, αυτό που λες, στις στιγμές Ναι. του, ρε παιδί μου, ναι. Και είσαι ένας ρόλος, δεν είσαι ένας πολιτικός που είσαι εαυτό σου. Έτσι. Καταλαβαίνεις. Τώρα και εσύ Που αυτό μπορεί να παίζεται φας και λίγο. ντομάτα. Αυτό παίζεται λίγο που λες. Ναι. Αν είναι αυτοί Γιατί τους, δεν είσαι- είμαστε σίγουροι αν είναι αυτοί τους. Καλά, ναι. Ναι, δεν Ισχύει ξέρουμε. και αυτό. Και εγώ θα σε πάω σε ένα από τα αγαπημένα μου θεατρικά που έχεις κάνει, που θέλω λίγο να μου πούμε δύο λόγια.
τη γυναίκα της Πάτρας, που αυτό έχεις κλείσει τους λογαριασμούς σου με αυτό το πράγμα, ή θα Ελπίζουμε όχι. μπορούσε κάποια Δεν στιγμή? είμαι και σίγουρη. Πες μας κι άλλα. Γιατί εγώ νιώθω ότι είναι μια παράσταση που ακολουθάει. Δηλαδή, ένα πράγμα που θα μπορούσε να γίνει, το επιτρέπει, θεωρώ. Και Κάθε 10 χρόνια. Αυτό. Ναι. Την πρώτη φορά το έκανα το 2010, τη δεύτερη το 2020. Ελπίζουμε σύντομα να Πιο νωρίς, ξαναγίνει. Μπορεί, 30. Αν θα ζω. Μπορεί, με κάποιον άλλον τρόπο, δεν ξέρω. Ναι. Παιδιά, η γυναίκα της Πάτρας, Μα δεν κλείνω ποτέ τους λογαριασμούς μαζί της. Ναι. Και όταν εκεί Απίστευτο. έπρεπε να παίξει αυτή τη γυναίκα που ήταν, όσο δεν το είχε δει, Πανωρέα, δεν ήταν, κάπως έτσι τη λέγανε νομίζω. Ναι, είπαν ωραία. Ναι, λοιπόν, ήταν μια τύπισσα, επίσης εκτός θεωρώ από σένα. Ήταν Δηλαδή, underground εντελώς. λίγο. Πολύ φωνακλού. Πολύ underground. Δεν ήταν underground ακριβώς. Ήτανε... Ήτανε, δεν Και- γίνεται να ναι, μην είναι ναι, underground μια Ήτανε πόρνη. περιθώριο, ναι, περιθώριο. Εσύ τότε λοιπόν. Είχε όμως μεγάλη καρδιά. Ναι. Είχε Μπράβο. μεγάλη καρδιά, Ισχύει. αγαπούσε τους ανθρώπους, αγαπούσε τους Είχε μια άντρες. ροκιά Ναι. αληθινή. Τους αγαπούσε, ρε παιδί μου, ένιωθε ότι κάνει ένα λειτουργήμα. Ναι, μπράβο. Δεν ναι. πήγε εκεί γιατί δεν βρήκε κάτι άλλο, διότι Ναι, περνούσε ναι, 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 χάλια, ναι. διότι βρήκε έναν ταβατζή ο οποίος την έχωσε εκεί. Ναι. Μόνη της πήγε και βρήκε αυτή τη δουλειά, αφού πέρασε από χιλιάδες άλλες φυσικά. Και επειδή ήταν πανέμορφη, της την πέφτανε όλοι οι άντρες εκείνη την εποχή τώρα, Ναι. μετά τον πόλεμο. Καταλαβαίνετε τι γινότανε. Είναι η εποχή που ερχόντουσαν οι πυρέτριες που είδαμε το χειμώνα Α, στην. με τη σειρά που με λες. τη σειρά. Ναι. Λοιπόν, είναι η ψυχοκόρες, εποχή. Οι λες. ψυχοκόρες. Ναι. Είναι η εποχή που ερχόντουσαν από τα χωριά οι φτωχές Για να ζήσουν κοπέλες μια άλλη ζωή. για να ζήσουν και τις εκμεταλλευόντουσαν με φρικτό τρόπο. Όχι παντού, Αλλά αλλά περισσότερες. πέρασε από όλα αυτά αυτή. Και είδε τι εστί. Και μόνη της μετά σιγά σιγά από λατρεία στο σεξ άρχισε να εκδίδεται μόνη της. Ναι. Και παρέμεινε μόνη της, δεν απέκτησε ποτέ Ταβατζή. ταβατζή, ποτέ. Και όταν αποφάσισε να κάνει το δικό της σπίτι, πήγε και τόστισε δίπλα στο αστυνομικό τμήμα. Απίστευτο. Ναι, το Και θυμάμαι. θυμάμαι με εκείνους τους Μπράβο. Τρομερή Απίστευτο. γυναίκα. Ναι, ναι, Απίστευτη. ναι, Είχε, ναι. Σου είχε. λέει, άμα πάω εκεί δεν χρειάζομαι κανέναν. Ακριβώς. Ακριβώς. Είμαι καλυμμένη. Είμαι καλυμμένη. Ναι, ναι, Είχε ναι. τόσο δίπλα και έτσι την προστάτευε η αστυνομία χωρίς να την προστατεύει επίσημα. Τέλεια, Δεν τολμούσε ο άλλος να κάνει κάτι. Και το λέει στην αφήγησή της, γιατί είναι μια πραγματική Ναι. γυναίκα που αφηγήθηκε τη ζωή της στον Γιώργο το Χρονά. Το λέει, εγώ δούλεψα με το σώμα μου, όπως άλλοι δουλεύουν με τα χέρια τους, άλλοι με το μυαλό τους. Εγώ δούλεψα με το σώμα μου και δεν θεωρώ τον εαυτό μου ότι πρέπει να τιμωρηθεί γι' αυτό. Δηλαδή, το αγαπούσε, βρε παιδί, με αυτό το πράγμα και προσέφερε πάρα πολύ σε ανθρώπους που κανένας δεν θα γύριζε να τους Έτσι. κοιτάξει, αλλά και προσέφερε χρήματα σε είδους σε φτωχές οικογένειες. Έβγαζε λεφτά Απίστευτο. και τους πήγαινε φαγητά, χρήματα, δώρα. Ήταν και τρυφερός άνθρωπος. Ήτανε γενικά. πολύ, Ναι, ναι, ναι. ήτανε μια μεγάλη καρδιά αυτή η γυναίκα. Μέσα από τα μάτια της εσύ είδες και με ένα διαφορετικό τρόπο τις εξεργάτριες της πόρνης. Ναι, βέβαια. Κατάλαβες τι εννοώ. Δηλαδή, Ναι, βέβαια, είδες αλλά και δεν αυτή- είναι όλες στο ρόλο, έτσι, ναι. Αυτό, βέβαια. καλά, αλλά ναι, αλλά είδες και από αυτό τον. από αυτή Ναι, την- γιατί είναι μια ομάδα, ας πούμε, την οποία δεν τη γνωρίζω. Έτσι, αυτό λέω. Αλλά εσύ Ναι. είπες ότι. Τις γνώρισα από μέσα. Ναι, δεν γνώρισες μία, ας πούμε, κοπέλα που κάνει αυτή τη δουλειά για να σε βάλει στο κλίμα. Εσύ παρατήρησες τις λαϊκές γυναίκες. Ναι, είπες. ναι. Δηλαδή και πήρες στοιχεία από εδώ και από Ναι, εκεί ναι. και τα Και προσάρμοσες. από ό,τι τώρα. θυμάμαι από Ναι. κοπέλες, γυναίκες μάλλον, που έχω συναντήσει Ναι. στις περιοχές που υπάρχουν Μπράβο. Μπράβο. μπουρδέλα και τέτοια. Αυτή είναι μια ιδιαίτερη Γιατί περίπτωση. πολλές από αυτές φαίνονται Ναι, ναι. ότι είναι, ας Ναι. πούμε. Και επίσης και στο σινεμά έχουμε δει Καλά, πολύ. τέτοιες Ναι, ναι, γυναίκες. ναι. Ναι. Αλλά δεν θεωρώ ότι μοιάζει κάποια γυναίκα του σινεμά αυτή. Δεν θυμάμαι τώρα κάποιο ρόλο που να μου. Ήτανε, παιδιά, μια προσωπικότητα. Εμένα τώρα που το λες, Ναι, ποια? που τώρα το σκέφτομαι, Ναι. που είπαμε για σινεμά, σίγουρα με επηρέασε, σίγουρα, η Ιουλέτα των Πνευμάτων του Φελίνη. Ναι. Που είναι η γυναίκα του, που είναι αυτό το κορίτσι, ας Ναι. πούμε, Πω, το πω. χαμένο στον κόσμο. Σίγουρα με επηρέασε αυτή. Αλήθεια, Τώρα το κάνω το συνδυασμό. Είναι η αγαπημένη μου Υπέροχη. ταινία του Γιατί Φελίνη εμένα. είχε αυτή την ψυχή, Στην ψυχή, μπράβο. που σπάραζε και αυτή την αθωότητα. Είχε Συγχρόνως. Ναι, Ναι. ήτανε
Η γυναίκα της Πάτρας είχε μία πονηριά και μία αγνότητα ταυτόχρονα. Και λες πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι. Το έβγαλες όμως. Μας το πέρασες. Εγώ τη διάβασα έτσι. Τώρα. Ναι, αλλά εσύ εννοώ... Κάποιος άλλος θα τη διάβαζε αλλιώς. Όχι, το διάβασες τέλεια. Όχι, εγώ έτσι το πήρα, εννοώ. Και εγώ έτσι το πήρα. Αυτό μου έδωσε ότι ναι, μεν έκανε πράγματα που τα άκουγες και έλεγες. Αλλά την άλλη το έκανε με μια αγνή καρδιά. Ναι, και στο περνούσε και εσένα. Ναι, δεν την έκρινες. Δεν την έκρινες. Όχι, καθόλου. Αυτό σου λέω. Γι' αυτό πέρασε και στο ευρύ κοινό με μια αγάπη. Την υπερασπιζόμουν. Έτσι. Πάντα υπερασπίζεσαι τον άνθρωπο που υποδίεσαι, αλίμονο. Πώς θα τον υποδηθείς δηλαδή αλλιώς. Ισχύει. Και έναν σε εισαγωγικά τον κακό κρίνεις. να παίξεις. Βέβαια. Πρέπει να είσαι αυτό, να γίνεις αυτό. Πρέπει να γίνεις αυτό. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα θέλω να κλείσουμε με κάτι άλλο. Το τραγούδι. Τι ρόλο παίζει στη ζωή σου? Είναι το άλλο μισό. Ναι. Σχεδόν το άλλο μισό. Σου ξεφεύγει, δηλαδή κάνα έτσι, μπορεί να σου ξεφύγει κάνα τραγουδάκι έτσι να λες και μόνη σου και αυτά? Ή είσαι από αυτούς που δεν τραγουδάνε στο σπίτι ποτέ? Στο σπίτι όχι. Όχι. Όταν οδηγώ μπορεί να μου Ναι. πει. Αλλά και επίσης άμα μου πεις πέρα να πεις ένα τραγούδι ή πες μας ένα τραγούδι ή να πούμε ένα τραγούδι, έχω Είσαι πρώτη. κλείσει. Δεν, Δεν τίποτα. υπάρχει περίπτωση. Μόνη της πριν Πρέπει τραγουδούσε. να έρθει μόνο του. Με βάλει σκηνή μπορώ να σου πω όσα θες. Ναι. Οκ, θα φέρω ένα Αλλά σανίδι, στη κάτι. ζωή- Φέρε ένα μπουζούκι. Στη ζωή όχι. Όταν περπατάω, ας πούμε, εκεί ναι. Όταν περπατάω αρέσει. μου έρχεται ναι, τραγουδάω από Εγώ με μέσα πιάνει σε μου. ταξίδια τραγουδία. Και απ' έξω μου. Και το θέατρο όμως δεν έχει μια μουσικότητα. Φυσικά και Κατάλαβες, έχει. δηλαδή Εννοείται. όλο ένα ρυθμό και αυτό. Βέβαια, ο ρυθμός υπάρχει στην τέχνη παντού. Παντού. Και στη ζωγραφική και στην Μπράβο. κριτική και στη μουσική και στο Άρα θέατρο κάπως και ενώνονται. στο χορό. Όλα Ο ενώνονται. ρυθμός. Ναι. Υπέροχα. Εντάξει, εγώ τραγούδαγα, έκανα shows διάφορα σε μικρά μαγαζιά. Ήταν και από κουμπί οικονομικό το Βέβαια. Ναι. Και αυτό, Ναι. αλλά και χαρά μεγάλη. Χαρά. Έκφραση, Γιατί. έκφραση. Ακριβώς. Είναι έκφραση. άλλη έκφραση Και από το είσαι θέατρο, μόνος. Βέβαια, γιατί εκεί είσαι μόνος. Μόνος σου. Με τους μουσικούς σου είσαι. Ναι, αλλά κατάλαβα. Αλλά εσύ άμα δεν τους πάρεις, τους έχασες. Είναι μαύρο κάτω στη σκηνή. Βλέπεις, Τι δηλαδή, όταν Καλά, και είσαι στο θέατρο τραγούδι βλέπεις. στο θέατρο, βλέπεις ένα μαύρο την ώρα της σκηνής. Δεν Όχι υπάρχει, ακριβώς όχι. μαύρο, βέβαια. αλλά θέλεις Ναι. να μην βλέπεις πρόσωπα. Ναι. Αλλιώς δεν μπορείς να παίξεις. Ειδικά σε μονολόγους που απευθύνεσαι. Ναι. Αυτό Ή μπορεί να είναι αφηγηματική παράσταση που στην Πάτρα όμως απευθυνόσουνα. Στο Εντελώς. γυναίκα της Πάτρα. Ναι. Δηλαδή είχε Εκεί και είχε την κατέβαινες άμεση. και από τη σκηνή. Προχτές εδώ έγινε ένα λάθος και δεν κλείσαν τα φώτα της πλατείας Ω. και ξεκίνησα το έργο και τη μιλούσα και ταυτόχρονα σκεφτόμουν τι να κάνω, τι να Για να κάνω, δώσεις σήμα, τι να κάνω. Ας πούμε και κάποια στιγμή σκέφτηκα και φώναξα κλείστε τα φώτα της πλατείας. Βάζοντας τα μέσα σε Μέσα ένα κομμάτι ναι. που μιλούσα στους Μπράβο, θεατές σαν να ήταν κάτι. άσχημα, ας πούμε. Ναι. Τους έλεγα δεις τα ανίκανοι είναι αυτό. Εκεί που έλεγε για τους Έλληνες. Μπράβο, οσμίζεστε τον αδύναμο σαν τα ναι. εκπαιδευμένα σκυλιά και τρέχετε ποιος θα τον κατασπαράξει πρώτος. Το πέταξε εκεί. Και εκεί το πέταξα. Το βρήκα δηλαδή το Ναι, σημείο ναι. και το πέταξα και έκλεισα. Άρα είδες Δεν θα μπορούσα να συνεχίσω. Ναι, ήταν Ναι, το ενοχλητικό. καταλαβαίνω. Εάν δεν έβρισκα τρόπο θα έπρεπε να σταματήσω την παράσταση, Ναι. να κλείσει τα φώτα και να ξαναρχίσω από την αρχή. Εγώ δεν μπορώ να βλέπω εδώ κάτω και πώς θα συγκεντρωθώ. Ισχύει. Θα έρχομαι σε κάθε παράσταση για να προσέχω να ανοίξω τα φώτα της πλατείας. Θα πάρω το ρόλο αυτό να προσέχω. Λοιπόν. Μόνο μην έρθεις έτσι γιατί θα μου πάρεις τη λάμψη. Θα πέσει ο προβολέας πάνω του. Εννοείται. Δεν Λοιπόν, υπάρχει θέλω. σύγκριση. Τι να πω εγώ μπροστά σε αυτό Είσαι το θεά, αγάπη μεγαλείο. μου, είσαι θεότητα. Λοιπόν, εγώ παιδιά έχω καλυφθεί σχεδόν γιατί με την Ελένη δεν μπορώ να καλυφθώ. Εγώ τη θαυμάζω πάρα πολλά χρόνια. Και Την εγώ αγαπώ την αγαπώ, όχι πραγματικά. μόνο εσύ, δεν κατάλαβα. Και δεν το λέω Πάμε τώρα. γιατί είναι εδώ. Τα έχουμε πει και από πίσω πόσο την έχω παρακολουθήσει. Και είναι μεγάλη τιμή που είσαι εδώ σήμερα. Πραγματικά, Τι Πραγματικά λέτε ρε σου το παιδιά, λέω. σιγά μην είναι τιμή. Είναι για τιμή. μας που σε αγαπάμε Μεγάλη τόσο. τιμή. Όχι, είναι είναι εντάξει. χαρά που Χαρά. συναντηθήκαμε. Ναι, αυτό να κρατήσουμε. Ναι. Λοιπόν, και τώρα φυσικά. Δεν νομίζω ότι τελείωσε. Τίποτα δεν τελείωσε. Έχεις. Έρχεται η ώρα μου, όχι στην κατίνα κατινιές. Όχι στην κατίνα κατινιές. Ελένη Κοκκίδου. Πες μας βρε παιδί μου μια αστεία ιστορία από την καριέρα σου ως ξεναγός. Ως ξεναγός. Έχεις κάποια ιστορία έτσι που ήταν λίγο, λες.
Είναι τόσο μακριά που δεν θυμάμαι τίποτα. Θα σου πω από μια άλλη ξεναγώ. Ναι. Που τους πήγε τους Αμερικάνους στους πρόποδες της Ακρόπολης και τους λέει αυτή είναι η Ακρόπολη και τα λοιπά και ρωτάει μία πού είναι ο Σταυρός. Εκκλησία Νομίζω ότι ήταν στην Ιερουσαλήμ. Και λέει πού είναι ο Σταυρός. Ελένη μου, υπάρχει μία τάκα της Βούλας που δεν ήθελες να πεις ποτέ. Το μωρί. Το καλέ, τέτοια. Και το άλλαξε, ας πούμε, το έκανες πιο δικό σου. Ωραία, το καλέ, μωρί, αυτά ναι, δεν δεν τα βάζεις μέσα εσύ. Όχι. Ναι. Αλλά το είδε η συγγραφέας και δεν το ξανάβαλε ποτέ. Μπράβο. Ναι, σωστά πράγματα, παιδιά, όχι. Ελένη μου! Να πρωταγωνιστούσε σε ταινία του Γιώργου Λάνθιμου που θα σε ήθελε πάρα πολύ σε αυτή την ταινία που ετοιμάζεσαι με την επόμενη, παραδείγματος χάρη. Αλλά σου λέει, Ελένη μου, θα έχεις παραπάνω από 3 σκηνές γυμνή. Τώρα, δύσκολα. Εξαρτάται τι. Το πώς θα ήταν, ας πούμε. Βέβαια, το πώς θα ήταν. Ναι. Και παρεπιπτόντως, ο Γιώργος με ήθελε για την πρώτη του, τη δεύτερη του ταινία. Μα Για το Κοινόδοντα. Ναι. Θα έπαιζε στο ρόλο της μητέρας. Ναι. Και έσπασε ο διάολος το αυτό. Έσπασε ο διάολος το, όχι το χέρι του έσπασε. Πω, και έφτασε σχεδόν μέχρι Όσκαρ αυτό. Πού να το περιμένω εγώ, όταν τους είδα στο κόκκινο χαλί στη σκάνη, λέω. Δεν το πιστεύω. Εσύ ήσουν με το χέρι έτσι. Ούτε αυτοί δεν το πιστεύανε. Ήταν σοκ, όντως, γιατί ήταν μια πολύ μικρή σχετικά παραγωγή. Δεν ήταν κάτι τεράστιο. Βέβαια ήταν σοκ. Απίστευτο. Αν και τον πίστευα πάρα πολύ, γιατί είχαμε κάνει θέατρο μαζί. Αλήθεια, ναι. Συγκλονιστικό αυτό. Μιλάμε για genius. Ναι. Το εύχομαι λοιπόν σύντομα να έρθει η επόμενη ταινία και να σε πάρει. Και ας έχει 2-3 γυμνές σκηνές. Δεν πειράζει, παιδί. Μπορεί να είναι πιο καλλιτεχνικά δοσμένες κι εσύ. Εξαρτάται πώς είναι. Μπορεί να είσαι βαμμένη χρυσή στο σώμα. Εξαρτάται πώς είναι. Ναι, πώς είναι όλο. Ναι, η τοποθέτηση. Νομίζω θα τον εμπιστευόμουν. Γιώργο, ακούς! Hello, Γιώργος Λάνθιμος, here. Μιλάει ελληνικά ο άνθρωπος τέλεια. Είναι έτοιμη. Μπορεί να τ' έχει ξεχάσει. Λες, όπως την Άννα μου. Μπορεί. Έχω ένα τελευταίο. Δεν ξέρω, βρε παιδί μου, τώρα μου έρχεται να τραγουδήσω εγώ. Άμα θες εσύ με συνοδεύεις, δηλαδή να πούμε ένα. Της βάζεις να τραγουδήσεις, δεν άκουσες τι είπε πριν. Να τραγουδήσω εγώ και μπορεί. Άκουσες τι είπες πριν. Θα φύγουμε όλοι. Θα φύγουμε όλοι σίγουρα, στο λέω. Να παίζει το τρανζίστορ τα αμερικανικά. Εγώ με ποια φωνή. Και εσύ γυρνάς στους δρόμους με το μπουφάν στους ώμους και τα πουκαμισάκια τα κοντομανικά. Έλα θεά Ελένη, ευχαριστούμε, σ' αγαπάμε. Ευχαριστούμε για όλα. Ευχάριστα ή δυσάρεστα. Ευχάριστα ήταν καλά και πολύ καλλιτεχνικά με το υπέροχο αυτό πλάσμα η Ελένη Κοκκίδου. Τα είπε όλα τέλεια. Να το. Η Κατίνα. Την αφήνουμε εμείς και την αφήνουμε να μιλήσει. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε, Ελένη μου. Και ευχαριστούμε και το όνομα φυσικά. Και το όνομα ευχαριστούμε. Κάντε share, εγγραφή, subscribe, κάντε τα όλα. Γράψτε τα σχόλια, ό,τι θέλετε. Σχόλια από κάτω τα απαντάμε όλα. Να περνάτε καλά και να αγαπάτε. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.